Γεια σας, σε αυτό το μάθημα θα μιλήσουμε για το inset που βρίσκεται στο edit mode. Ξεκινάμε φέρνοντας ένα σχήμα, ένα κύβο με shift και A, πάμε mesh και cube. Επιλέγουμε το κύβο, πατάμε tab, επιλέγουμε ένα face εδώ, πατάμε X, κάνουμε delete faces. Σβήνουμε αυτό το face μόνο. Επιλέγουμε ένα face, με shift και click, άλλο ένα face. Πάμε στο mesh, faces, insert faces, ή μπορούμε να πάμε με μια συντόμευση Ctrl και F που είναι τα options των faces και βλέπουμε insert faces, ή έχει το πλήκτρο I. Επιλέγουμε εμείς εδώ insert face και βλέπουμε εμφανίζει κάποια ένθετα faces. Κάνουμε ένα κλικ, βγάζουμε όλες τις επιλογές που έχει, μηδενίζουμε και αυτό και βλέπουμε εδώ το thickness που λέει. Το ρυθμίζουμε εδώ. Βλέπουμε εδώ δεν το κάνει όπως είναι και από αυτή την πλευρά. Επειδή δεν έχει face. Εδώ το βλέπει σαν όριο, ενώ εδώ δεν το βλέπει σαν όριο. Επιλέγοντας το boundary το βλέπει σαν όριο. Αυτά εδώ τα κάνει συνεχόμενα. Αν επιλέξουμε το offset even, βλέπουμε διορθώνει την απόσταση. Από εδώ μέχρι εδώ και από εδώ μέχρι εδώ είναι ίση απόσταση. Αν βάλουμε να δούμε τα μήκη των γραμμών, θα δούμε τη διαφορά. Αν πάμε στο select outer, να επιλέξει τα εξωτερικά faces, τα γύρω-γύρω faces από αυτά που επιλέξαμε, πατάμε select outer και βλέπουμε την απόσταση των γραμμών. Από επιλέγοντας το offset even, βλέπουμε αυτό το edge, η γραμμή, είναι ίση με αυτήν εδώ. 0,535, 0,535. Αν επιλέξουμε το offset even, το κάνει ίσιο το τετράγωνο, δηλαδή από εδώ μέχρι εδώ είναι ίση με αυτή την πλευρά. Αυτό κάνει το offset even. Άμα το πάμε μέχρι τέρμα, πάει μέχρι το 1. Βλέπουμε εδώ τα μήκη 1 πήγε 1. Το βγάζουμε, πάμε πίσω, thickness, το βγάζουμε αυτό, επιλέγουμε offset relative. Βλέπουμε το πάει επιπλέον και εκεί που θα φτάσει στο 0 εδώ, βλέπουμε που πάει, φτάνει μέχρι το τέλος, πάει 0. Αν επιλέξουμε και το offset even, τι κάνει, απλά το κάνει σαν τετραγωνισμένο με ίση απόσταση και φτάνει πάλι μέχρι το τέλος. Τώρα βάζει τα face, τα μπερδεύει το ένα πάνω στο άλλο. Μετά έχουμε το outset. Το outset τι κάνει. Βάζουμε το select outer, να το επιλέξουμε. Πατάμε outset. Βλέπουμε εδώ στο play ότι δεν πειράζει τα faces που επιλέξαμε, αλλά κάνει insert faces στα γύρω faces. Από αυτή την πλευρά δεν έχουμε face κανένα. Από εδώ έχουμε. Άρα κάνει από εδώ και από εδώ. Στις πλευρές. Αυξομειώνουμε και βλέπουμε φτάνει μέχρι το 0. Επειδή είναι επιλεγμένα το offset relative. Μέχρι εδώ, άμα βγάλουμε το offset relative και offset even, παίρνει τη γωνία έτσι. Είναι όπως πατάγαμε στο extrude, το alt και s και μετά πατάγαμε s και διόρθωνε τις γωνίες. Το string fatten. Από επιλέγουμε το outset, βάζουμε όπως φαίνονταν πριν και επιλέγουμε τώρα individual. Εδώ κάνει το κάθε face ξεχωριστά και ας συνορεύουν μεταξύ τους τα faces. Αυτό το κάνει ξεχωριστά. Βάζουμε το offset even. Εδώ έτσι κι αλλιώς πάνε τετραγωνισμένα. Offset relative πάει και επιπλέον. Άμα επιλέξουμε και το offset even πάει και μέχρι το τέλος. Μετά έχουμε το depth, το βάθος. Άμα το αυξομειώσουμε βλέπουμε βγάζει προς τα έξω τα faces. Αν βγάλουμε το individual, το κάνει συνεχόμενο είπαμε. Βγάζουμε το relative και το offset even. Μικραίνουμε εδώ το thickness. Και βλέπουμε
πατήσουμε select outer, βλέπουμε την απόσταση. Αυτή τη γραμμή είναι ίση με αυτήν τη διαγώνιο. Να πατήσουμε το offset even, όπως κάναμε πριν, βλέπουμε αλλάζει η απόσταση. Πατάμε το 3 και 5, να πάει right ortho και βλέπουμε εδώ, άμα αυξομοιώσουμε το depth, βλέπουμε πως μεγαλώνει. Κρατάει την ίδια κάθετο, παράλληλη με αυτήν την πλευρά, αυτή και αυτή. Ενώ άμα βγάλουμε το offset even, βλέπουμε χαλάει. Όσο πάει προς την πλευρά, έρχεται στα ίσα. Όσο φεύγει, αυξάνει. Τώρα να πατήσουμε το outset. Μικρύνουμε. Βλέπουμε κάνει τα γύρω faces. Και κάνει το depth. Το μαζεύει. Πάμε πάλι outset. Και είδαμε πώς λειτουργεί το inset. Στην επόμενη επιλογή, δηλαδή που θα ξανακάνουμε inset, δηλαδή επιλέγουμε αυτό το face, πατάμε το I για inset, κρατάει την προηγούμενη επιλογή. Εδώ κάτω έχει κάποια χαρακτηριστικά, thickness, depth, παράδειγμα με control κάνει το depth. Πατώντας το control, ρυθμίζουμε το βάθος. Αν πατήσουμε το O, λέει εδώ, είναι το outset. Το που είπαμε πριν. Ξαναπατάμε O, πατάμε το B για boundary. Τώρα δεν έχουμε εδώ το όριο, έχει γύρω-γύρω faces και όλα γίνονται έτσι. Πατάμε πριν, βλέπουμε πάλι αυτά τα faces, I και βλέπουμε πατάμε και το B και εδώ και βλέπουμε δεν τον βλέπει σαν όριο. Πατάμε το I, individual, control, το βάθος, το αφήνουμε το control, κάνει το ένθετο face, το μεγαλώνει, το μικραίνει. Αυτό ήταν το inset. Ευχαριστώ που είδατε και αυτό το μάθημα. Γεια χαρά!